Τι είναι το πρόγραμμα Εικονική Πραγματικότητα στο σχολείο της VR Evolution? Είναι ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα με το οποίο επισκεπτόμαστε το σχολείο σας με 30 σετ εικονικής πραγματικότητας και διοργανώνουμε μια εκδήλωση διάρκεια 45 λεπτών ανατμήμα του σχολείου σας. Στη διάρκεια της εκδήλωσης τα παιδιά φοράει το καθένα τη δική του μάσκα εικονικής πραγματικότητας και παρακολουθεί μια ταινία διάρκειας 14 λεπτών με θέμα ξενάγηση στην αρχαία Αθήνα ή ξενάγηση στην αρχαία Ολυμπία. Στη συνέχεια τα παιδιά από τρίτη δημοτικού και πάνω παίζουν ένα quiz γνώσεων πάνω στην ταινία την οποία παρακολουθήσαμε, ενώ για τα πιο μικρά παιδιά, νηπιαγωγείο πρώτη και δευτέρα δημοτικού, κάνουμε ένα παιχνίδι χειροτεχνίας ή ζωγραφικής σε συνεννόηση με τον δάσκαλο ή τη δασκάλα.